Στο σημερινό βίντεο σας έχουμε 10 τεχνητά LRF κάτω από 9,90. Είτε είσαι καινούριος στην τεχνική του Light Rock Fishing, είτε είσαι παλιός στο άθλημα, τα τεχνητά που θα σας παρουσιάσουμε θα πρέπει να έχουν σίγουρα μία θέση στην κασετίνα σας. Το γιατί θα σας το πει ο Πάρης. Οι λόγοι είναι τρεις και είναι απλοί. Πρώτον, επειδή τα ψάρια του LRF συνήθως θα ψάχνουμε σε δύσκολα τερέν και ειδικά οι νέοι στο χώρο έχουν πολύ μεγάλες πιθανότητες για ένα σκάλωμα, τότε ένα πιο οικονομικό τεχνητό θα μας πονέσει λιγότερο αν το χάσουμε. Δεύτερον, δεν χρειάζεται να ξοδέψουμε μια περιουσία για να κάνουμε το αγαπημένο μας χόμπι. Εδώ να πούμε βέβαια ότι υπάρχουν εταιρείες με πιο ακριβά προϊόντα, οι οποίες επενδύουν στο marketing, σε τεχνολογίες, σε ποιοτικότερα περιφερειακά και όλα αυτά είναι παράγοντες οι οποίοι ανεβάζουν την τιμή του υλικού προϊόντος. Και τρίτον, ότι με αυτά τα τεχνητά θα βγάλετε ψάρια και αυτό θα το δείτε σήμερα. Εμείς λοιπόν κάναμε την έρευνά μας, ψαρέψαμε, δοκιμάσαμε και σας παρουσιάζουμε 10 τεχνητά. Τα ψαρέψαμε σε βραχώδεις ακτογραμμές, σε παραλίες και με διάφορες καιρικές συνθήκες και σας παρουσιάζουμε κάποια από τα αποτελέσματα. Επί της ευκαιρίας να σας πούμε και δύο λόγια για τον εξοπλισμό που τα ψαρέψαμε. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ το καλάμι της Palms Pinwheel, το μοντέλο 69 για UL+. Μιλάμε για ένα καλάμι με μήκος 2,06 και casting weight 1,7. Αρκετά κοντομπάτ, πολύ ελαφρύ καλάμι και καλοζυγισμένο. Αρκετά δυνατό blank. Είναι ένα καλάμι το οποίο απευθύνεται για σκληρά τεχνητά δολώματα, για έντονο twitching, για πλανάκια και είναι μια εξαιρετική επιλογή για όποιον θέλει να ασχοληθεί με την τεχνική. Ένα καλάμι το οποίο έχει μεγάλη ακρίβεια. Ο μηχανισμός που χρησιμοποιώ εγώ είναι της Daiwa Legalis 1000. Το νήμα που χρησιμοποιώ είναι της Varivas σε διατομή P03, ενώ το παράμαλο που χρησιμοποιώ είναι Sigar Grand Max 016,5. Φίλε Πάρη, για πες μας εσύ. Εγώ τώρα. Λοιπόν, SG-S6 από τη Savage Gear από 1 έως 8 το casting weight του καλαμιού. Το καλάμι είναι πιο παραβολικό σίγουρα από το Palms που χρησιμοποιεί ο Σιμάκης. Ενδείκνυται περισσότερο για πλανάκια, ωστόσο δουλεύει ωραία και σκληρά minnows, αλλά καλύτερα τα pencils. Ο μηχανισμός είναι ένα Shimano Stradic 1000, το νήμα είναι της Intec P04 και το παράμαλο είναι 018 από την Grand Max το FX. Πάμε λοιπόν τώρα να σας τα δείξουμε ένα-ένα και στο τέλος να σας πούμε ποια είναι τα δικά μας αγαπημένα τεχνητά από τη δεκάδα. Να σας πούμε ότι δεν αφορά ένα top 10, είναι μία λίστα από τεχνητά, ξεκινώντας από το πιο οικονομικό και πάμε ως το πιο ακριβό, με τα βάνη τα 9,90. Ξεκινάμε τη λίστα μας με ένα all-time classic τεχνητό από την Kendozo, το Baby Minnow 50S. Πρόκειται για ένα sinking minnow 5 εκατοστών και βάρος 4 γραμμαριών, που φοράει σαλαγγές VMC. Στο χέρι μου κρατάω το χρωματισμό 458, ένα χρώμα αντίδρασης που συνήθως το δουλεύουμε σε ρηχά κομμάτια και το ψάρεμα του σαργού. Όταν θα το ανακτήσουμε με σταθερά, τότε αυτό θα πραγματοποιήσει ένα έντονο gobbling. Όταν θα του δώσουμε twitches με το καλάμι, θα κάνει μια κανόνιστη κίνηση μες στο νερό που θα κάνει το ένστικτο του σταργού για επίθεση ακόμη μεγαλύτερο. Επίσης, το χρώμα 266 είναι ένα χρώμα που έχει καλές επιτυχίες. Το έχουμε διαπιστώσει τόσο από το πεδίο όσο και από το δικό σας feedback. Επόμενο τεχνητό στη λίστα μας, το Baby Minnow από την Ryuji. Ένα τεχνητό με μήκος 5 εκατοστά και βάρος 4,5 γραμμάρια. Ο χρωματισμός του UV Edition. Έχει UV λεπτομέρειες στο κεφάλι αλλά και κάτω από την κοιλιά. Θα μας δώσει λοιπόν τη δυνατότητα να το ψαρέψουμε κάτω από τις ακτινοβολίες του ήλιου, εκμεταλλευόμενοι τις ημέρες με αρκετή ηλιοφάνεια. Ένα τεχνητό που είναι βυθιζόμενο. Θα ψαρευτεί με έντονα twitches, αλλά μπορεί να ανταποκριθεί πάρα πολύ καλά ακόμα και σε αργές και ήπιες ανακτήσεις. Έχουμε και ένα strike από μια ρηχή αμμώδη παραλία. Φύγαμε! Έχεις δοκιμάσει το χειμώνα να έρθεις για μεγάλα λαβράκια εδώ? Όχι. Με καιρό? Τι καιρό στο πιάνει, νοτιάς, Πού πάει εκεί η βολή σου, ρε, πού πάει εκεί η βολή σου? Το προηγούμενο αγκάλι που ήμασταν, στα Τσίλια. Πού πάει η βολή μου? Είναι ένα πιτσάρι εκεί φορώ. Ωραίος.
Εδώ έχουμε ένα ωραίο λαβράκι. Ωραίο. Και το είπα. Ένα ωραίο λαβρακάκι στο Ριούτζι. Okay. Τα επόμενα τεχνητά στη λίστα μας έρχονται από την εταιρεία Rage Tackle. Συγκεκριμένα εγώ κρατάω το Rage Tackle Tiger, ένα singing pencil τεχνητό με μήκος 5 εκατοστά και βάρος 3 και 6 γραμμάρια. Ένα τεχνητό που το χρησιμοποιούμε συνήθως με αργές ανακτήσεις όταν τα ψάρια τρώνε σε αυτές. Το μοντέλο που κρατάω φοράει σαλαγγές νούμερο 12. Στα χέρια μου κρατάω το Chopper, ένα τεχνητό με μήκος 5 εκατοστά και βάρος 3 γραμμάρια σε μια φυσική απόχρωση. Ο κωδικός του χρωματισμού του είναι το 24. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα τεχνητό το οποίο εγώ θα σας πρότεινα για να εκμεταλλευτείτε τις δυνατότητές του όσο το δυνατόν περισσότερο να το ψαρέψετε με ultra light εξοπλισμό. Καλάμια δηλαδή που δεν ξεπερνάνε τα 5 και 7 γραμμάρια. Max 5, max 7 με πολύ λεπτά εργαλεία. Ένα τεχνητό με αργή βύθιση που θα δώσει τη δυνατότητα ακόμα και σε αυτούς που ξεκινάνε τώρα την τεχνική να ψαρέψουν και να ψάξουν πιο εξενυχιστικά αρκετά ρηχά σημεία. Να σας πούμε εδώ ότι και τα δύο θα τα βρείτε σε έκπτωση στο κατάστημά μας και πάμε να δούμε και 2 βίντεο με strikes από αυτά τα τεχνητά. Ωραίο. Ωραίο strike. Καλό το ψάρι. Σαργός είναι και είναι αρκετά μεγάλος. Ωραίο ψάρι. Ωραίο ψάρι. Σε ντάγκερ. Πολύ ωραίο ψάρι. Ωραίο. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Πολύ καλός αργός. Και ωραίο κάρφωμα. Και εδώ έχουμε ένα μικρό και ζωηρό σαργουδάκι που πιάστηκε στο Rage Tackle της Τσόκαρη. Ένας ζωηρός σαργός.
Rage Tackle Chopper λοιπόν, με ένα ωραίο μικρό ζωηρό σαργουδάκι. Πάμε να το απελευθερώσουμε γρήγορα. Συνεχίζοντας τη λίστα μας, συναντάμε το Razor Reaper 50S, ένα Seeking Minnow με μήκος 5 εκατοστά και βάρος 4,5 γραμμάρια. Λόγω του λεπτού προφίλ που διαθέτει το σώμα του, κατά τη βύθισή του παράγει δονήσεις και έτσι προκαλεί την περιέργεια των αρπακτικών της περιοχής, κάτι που το ζητάμε στο LRF, έχοντας περισσότερες πιθανότητες για ένα strike. Το χρώμα του προκαλεί πολλές αντανακλάσεις, το συγκεκριμένο χρώμα που κρατάω έχει πολλές αντανακλάσεις, κάτι που μας βοηθάει τις μέρες που υπάρχει όχι ιδιαίτερα μεγάλη ηλιοφάνεια. Οι σαλαγγές του τώρα είναι νούμερο 12 και ενισχυμένες για την τεχνική του LRF. Τα επόμενα τεχνητά που έχουμε στη λίστα μας έρχονται από την εταιρεία Churinoya. Συγκεκριμένα έχουμε το Intruder 46S σε χρώμα που οι περισσότεροι ξέρετε, γήλος. Το συγκεκριμένο χρώμα έχει σημειώσει σημαντικές επιτυχίες σε σαργούς, σε μελανούρια αλλά και σε συναγρίδια. Μιλάμε για ένα συμπαγές τεχνητό με μήκος 4,6 εκατοστά και βάρος 5 γραμμάρια. Το συγκεκριμένο τεχνητό έχει αρκετά γρήγορη βύθιση και απαιτεί έντονο τουιτσάρισμα. Μπορούμε να το ψαρέψουμε σε βαθιά σημεία αλλά και σε ριχά, έχοντας συνέχεια επαφή με το τεχνητό μας. Το επόμενο τεχνητό της ίδιας εταιρείας είναι το Intruder 50S. Ένα τεχνητό με μήκος 5 εκατοστά και βάρος 5 γραμμάρια. Οι σαλαγγές που φοράει το συγκεκριμένο τεχνητό είναι νούμερο 12. Εδώ έχω επιλέξει έναν ημιδιάφωνο χρωματισμό σε απόχρωση γαρίδας με ρίγες. Ένα τεχνητό βυθιζόμενο, το οποίο έχει έντονο wobbling αλλά και rolling. Θα το ψαρέψουμε και με ήπιες και με αργές ανακτήσεις. Εδώ να σας πω ότι έχουμε strike και από τα δύο τεχνητά. Στον μεν γύλο ένα επεισοδιακό strike και στη μεν γαριδούλα, όπως την ονομάζω εγώ, έχουμε ένα αρκετά εντυπωσιακό πλάνο. Ας πέσουν παρακαλώ τα βίντεο. Πω, πιάστηκε ένα ωραίο ψάρι, παιδιά. Ένα πολύ ωραίο ψάρι. Ένα πάρα πολύ ωραίο ψάρι. Πω, ψαρούκλα. Πω. Ένας πάρα πολύ ωραίος αργός, ο οποίος γιατί με πάει εκεί δεν μπορώ να καταλάβω. Ένας πάρα πολύ ωραίος σαργός κατάφερε να βγει. Δυστυχώς η κάμερα έκλεισε την ώρα του strike. Έκλεισα από μπαταρία. Παλέψαμε αρκετά για να βγει αυτό το ψάρι, μιας και ο βυθός μπροστά μου ήταν αρκετά δύσκολος, γεμάτο πλάκες και τα εργαλεία αρκετά λεπτά. Παράμελο 0.16,5 και νήμα P03. Ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι λοιπόν στο Intruder 46S σε χρώμα γύλο. Churinoya Intruder 50S σε απόχρωση γαρίδας.
shrimp. Λοιπόν, είναι λίγο πιο γρήγορα βυθιζόμενο το συγκεκριμένο τεχνητό, οπότε γενικά δεν πρέπει όταν ψαρεύουμε σε ριχά να το αφήνουμε πολλή ώρα σε αδράνεια. Θέλει να δουλεύουμε μαζί του συνέχεια. Τώρα εγώ εδώ πέρα το περνάω, το ρίχνω σε ένα βαθύ κομμάτι και προσπαθώ να το περάσω πάνω από φυκιάδες, οπότε θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή. Για να το ξαναδούμε. Θέλουμε συνεχής ανάκτηση και twitching. Μαγκώνει πάλι στη φυκιάδα, οπότε δεν θα ξαναρίξω εκεί, γιατί μπορεί να το σκαλώσω πια. Εδώ πέρα στο συγκεκριμένο τεχνητό θέλουμε λίγο παραπάνω το ιτσάρισμα για να αισθανθούμε το wobbling που κάνει το τεχνητό. Να ρίξουμε και λίγο πιο ριχά παράλληλα. Λοιπόν, και με το που έριξα μου χτύπησε ένα ψάρι, ρε παιδιά. Με το που έριξα. Πώς έγινε αυτό? Με το που έριξα και έχω την εντύπωση ότι είναι μια ωραία μουρμούρα, παιδιά. Έχω την εντύπωση ότι είναι μια πολύ ωραία μουρμούρα. Και ναι, είναι μια μουρμούρα που με το που έριξα παράλληλα με την παραλία κατευθείαν χτύπησε το τεχνητό μου. Και από πίσω ένα λαβράκι μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Η οποία είναι και αρκετά ζωηρή. Πάρα πολύ ωραία μουρμούρα. Ασημάκη, ατυχίας συνέχεια. Είχαμε χαμένα strike, κοψίματα. Τώρα έκλεισε και η κάμερα. Εντάξει, ωραίο το ψάρι, πολύ ωραίος αργός. Αλλά να σου κλείσει η κάμερα. Η αλήθεια είναι ότι με ταλαιπώρησε αυτό το ψάρι, θα έλεγα. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι ήμουν απορροφημένος από το ψάρεμα. Ήμουν τόσο απορροφημένος από το ψάρεμα που πραγματικά δεν παρατήρησα ότι η μπαταρία έχει τελειώσει. Δεν το είδα, ειδικά μετά το strike πια δεν έδινα σημασία σε τίποτα. Ήμουν προσιλωμένος στο ψάρι και το πώς θα το φέρω έξω, γιατί και το σημείο, όπως είδες, ήταν εξαιρετικά δύσκολο το σημείο. Τέλος καλό, αλλά καλά. Τέλος καλό, αλλά καλά. Λοιπόν, συνεχίζοντας, επόμενο τεχνητό που έχουμε να σας προτείνουμε είναι το Samu 45S από τη Seika της Τουμπερτίνη. Ένα τεχνητό με ιδιαίτερους χρωματισμούς, φτιαγμένους για γλυκά νερά, με μήκος 45 χιλιοστά και βάρος 4,4 γραμμάρια. Το λεπτό του προφίλ και το σχήμα της γλώσσας το κάνουν ιδανικό για να ψαρευτεί σε μέρη που υπάρχουν ιδιαίτερα ρεύματα. Παρότι είναι φτιαγμένο για γλυκά νερά, θα δείτε ότι δουλεύει και στη θάλασσα. Το επόμενο τεχνητό μας είναι το Duel Hardcore Light Game Sinking Pencil. Ένα πάρα πολύ όμορφο πενσιλάκι με μήκος 5 εκατοστά και βάρος 4 γραμμάρια. Οι αλλαγές που φέρει το συγκεκριμένο τεχνητό είναι νούμερο 12. Η συγκεκριμένη σειρά έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα και πάρα πολύ ποιοτικά. Και εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα πενσιλάκι που θα μας δώσει τη δυνατότητα να το ψαρέψουμε με πολύ αργές αναχτήσεις και να το περάσουμε από πολύ ριχά σημεία, ενώ παράλληλα οι βολές του πραγματικά θα σας εντυπωσιάσουν.
αργός. Ωραίος αργός. Σε χρώμα αντίδρασης. Ωραίο ψάρι. Όπα. Ωραίο ψάρι. Ωραίο ψάρι. Ωραίος αργός. Πολύ ωραίο ψάρι. Πιασμένο σε σέικα Σάμου 45. Ωραίο ψάρι. Ο χρωματισμός αυτός δεν είναι για αλμυρά νερά. Όπως φαίνεται, το βλέπετε, είναι trout τεχνητό, ξεκάθαρα, αλλά παρόλα αυτά δούλεψε στο θαλασσινό νερό και ιδιαίτερα σε σαργό και σε ένα πολύ καλό σαργό. Ας τον απελευθερώσουμε. Dual Hardcore LG Sinking Pencil 50S. Ένα από τα αγαπημένα μου πενσιλάκια. Πρώτον γιατί έχει μεγάλη ποικιλία στο χρωματολόγιο της η συγκεκριμένη εταιρεία, αλλά και πολύ ωραία χρώματα. Και δεύτερον γιατί είναι ένα πενσιλάκι ρηχοπατιάς, όπως το αποκαλώ εγώ. Γιατί έχει πραγματικά μεγάλη βολή. Έχει αργή βύθιση, αρκετά αργή βύθιση, slow sinking, και μας δίνει τη δυνατότητα να το ψαρέψουμε σε πολύ ρηχά σημεία αυτό το πενσιλάκι, να το περάσουμε από ρηχοπατιές, ανάμεσα από πλάκες, δίπλα από μονόπετρα που προεξέχουν, και να ψάξουμε πιο εξυνυχιστικά μια περιοχή, μια βραχώδη ακτογραμμή, χωρίς να έχουμε τόσες πολλές πιθανότητες να το σκαλώσουμε, και να στοχεύσουμε σε ψάρια που δεν είναι τόσο δραστήρια. Και μόλις πιάσαμε ένα ψαράκι με πολύ αργή ανάκτηση, με πάρα πολύ αργή ανάκτηση, πιάσαμε έναν ωραίο σαργό. Είναι αυτό που σας είπα, με πολύ αργή ανάκτηση και χτυπηματάκια με παύσεις. Τα ψάρια χτυπάνε σε πιο αργές ανακτήσεις. Οπαλάκια. Ένας πολύ ωραίος αργός στο Dual Hardcore Pencil 50S, χρώμα HGR, χρυσό με κόκκινο. Ωραία. Πάμε και για release. Έφυγε. Παρή, και ο δικός σου αργός, φίλε, ήταν κουτούκι. Καλώς. Έβλεπα από μακριά τις παραβολές του καλαμιού. Πρέπει να έχεις μια φοβερή αναμέτρηση. Έδωσα μια μάχη ο σαργός για τη ζωή του, πολύ έτσι, δυνατή, δύσκολο το σημείο, και η αλήθεια είναι ότι ένα release του άξιζε, όπως και το απελευθερώσαμε. Ωραίο ψάρι. Μπράβο, ωραίο ψάρι. Πολύ ωραίο ψάρι.
Πάμε τώρα να δούμε το τελευταίο τεχνητό στη λίστα μας. Μην είσαι σίγουρος. Έχουμε κάτι άλλο. Συνέχισε, θα δούμε. Καλά, πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν με το τελευταίο τεχνητό στη λίστα μας. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα αρκετά δυνατό τεχνητό, τη Savage Gear, το Gravity Minnow. Ένα τεχνητό με μήκος 5 εκατοστά και βάρος 8 γραμμάρια. Μιλάμε για ένα τεχνητό το οποίο έχει εξαιρετικά μακρινές βολές. Είναι κυρίαρχος στα βαθιά σημεία. Θα σας πρότεινα, αν το δουλέψετε σε ρηχά σημεία, να χτυπάτε το καλάμι σας προς τα πάνω και όχι προς τα κάτω, γιατί βυθίζεται πραγματικά γρήγορα, ενώ στα βαθιά σημεία θα ξεκλειδώσει σίγουρα με λανούρια στα μεσόνερα. Ένα τεχνητό που θα δουλέψει ακόμα και σε έντονο ρεύμα και σε έντονο κυματισμό. Με το συγκεκριμένο, σε βαθιά σημεία εγώ το έχω ψαρέψει, έχω πάρει με λανούρια, αλλά το βίντεο που θα δείτε έχει κάτι διαφορετικό. Αξίζει να το δείτε, είναι ωραίο πλάνο, δείτε το. Μιας και ο Ασημάκης λοιπόν μας έδειξε το τελευταίο τεχνητό, να σας δείξω κι εγώ. Ποιο είναι? Μία ακόμη επιλογή. Λοιπόν, εδώ κρατάω το Yozuri Flat Heavy Minnow, ένα τεχνητό που πρόσφατα μπήκε στην γκάμα του καταστήματος και είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Το ψάρεψα με ωραία αποτελέσματα. Έχει μήκος 4 εκατοστά και βάρος 4 γραμμάρια. Με πρισματικό εσωτερικό, δηλαδή η βαφή του δεν χάνεται, δεν φεύγει. Αρκετά όμορφη κίνηση, δραστήριο ανάμεσα από στενά κομμάτια για το ψάρεμα του σαργού. Και θα δείτε στο βίντεο πώς με αυτό ξεκλείδωσα ένα ψάρι. Κοίτα εδώ, φίλε. Κοίτα εδώ. Δύο δράκινες μαζί. Δεν είναι δράκινες, σκαρμί είναι. Σκαρμί. Δες εδώ. Κάτω λίγο. Double strike. Ήταν καλό μετά. Είδα και πριν που είχες κάτι. Ωραίο strike. Βίαιο. Μάλλον με λανούρι πρέπει να είναι. Όχι, σαργός. Ωραία, φίλε μου, ωραίο ψάρι. Και το Yozuri Flat Heavy Minnow 40S 4 εκατοστά 4 γραμμάρια. Έχει τραυματιστεί άσχημα το ψάρι στο μάτι. Ευτυχώς. Λίγο πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο, όπως σας υποσχεθήκαμε, θα σας δείξουμε και τα αγαπημένα μας τεχνητά από αυτή τη λίστα. Προσωπικά, εγώ ξεχωρίζω το Kendozo Baby Minnow στο χρώμα 266. Ένα τεχνητό που μου έχει δώσει ωραία ψάρια. Το έχω ψαρέψει σε διάφορες συνθήκες και σε διάφορα τερέν και το έχω ξεχωρίσει από αυτά τα 11 που είδαμε σήμερα. Το δικό μου αγαπημένο τεχνητό, παιδιά, είναι το Dual Hardcore Light Game Sinking Pencil. Είναι το δικό μου αγαπημένο πενσιλάκι, γιατί πρώτον μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρώματά του, τα χρώματα που έχει αυτή η εταιρεία. Μου αρέσει πάρα πολύ το χρυσό κόκκινο χρώμα
και γιατί είναι ένα τεχνητό που το βγάζω πάντα από την κασετίνα μου όταν δεν παίρνω strike, όταν τα ψάρια δεν είναι τόσο δραστήρια και είναι ενοχηλικά και τα ψάχνω με πολύ πιο αργές ανακτήσεις και μεγάλες παύσεις. Εκεί λοιπόν πολλές φορές έχω ξεκλειδώσει αρκετά ψάρια, έχω μείνει πολύ ευχαριστημένος και μου αρέσουν πάρα πολύ και οι βολές που κάνει. Κάνει πολύ μακρινές βολές, ενώ μπορώ να το ψαρέψω πολύ ήπια, πολύ αργά, να του δώσω χρόνο, να κάνω μεγάλες παύσεις και πιστέψτε με ότι έχω ξεκλειδώσει ψάρια σε μέρες που δεν έπαιρνα strike με minnow. Έτσι λοιπόν έχει γίνει ένα από τα αγαπημένα μου τεχνητά. Αυτά λοιπόν ήταν τα 10 συν 1 τεχνητά κάτω από 9,90. Επειδή εγώ και ο Πάρης τα ψαρέψαμε και τα δοκιμάσαμε όλα τα τεχνητά αυτά που σας παρουσιάσαμε, εάν κάποιος ενδιαφέρεται για κάποιο από τα τεχνητά ή του κεντρίζει το ενδιαφέρον, μπορεί να μας γράψει ένα σχόλιο με την απορία του κάτω από το βίντεο και να τον βοηθήσουμε με ό,τι πληροφορία χρειάζεται πριν προβεί σε κάποια αγορά. Συμφωνείς, Πάρη? Συμφωνώ. Επίσης, στα σχόλια μπορεί να μας γράψουν και φίλοι οι οποίοι έχουν ήδη τα τεχνητά, τα έχουν ψαρέψει, να μας πούν τις εντυπώσεις τους και τις εμπειρίες τους. Τώρα, κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο. Εγγραφή στο κανάλι μας. Και καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις για τα νέα LRF βίντεο που πρόκειται να ανέβουν. Ως το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά, να ψαρεύετε και μην ξεχνάτε, στηρίζουμε Catch and Release. Γεια σας!